τηλέφωνο και ήρθα αντιμέτωπη από τους φόβους μου. Είχα όλα τα καλά και αυτοί δεν είχαν τίποτα. Δεν πρόκειται να το ξεχάσω αυτό ποτέ. Δεν είχα καταλάβει τι ακριβώς είχε συμβεί. Ο πατέρας μου σηκώθηκε, πήγε στο σαλόνι, δεν με κοίταξε ποτέ και η μάνα μου άρχισε να κλαίει. Είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που έχω αισθανθεί τύψεις για κάτι. Υπάρχουν οι άνθρωποι που όταν θες να πας μπροστά, θα σε πάνε πίσω. Ήρθαν τα φρικτά νέα. Έβαζα κι εγώ σιδεράκι. Περνούσα πάρα πολύ ωραία. Όλοι μου λένε ότι έχω πλάσει μια πραγματικότητα η οποία δεν υπάρχει. Δεν είμαι απλά καφετζού. Δεν μπορούμε να το ξεπετάξουμε έτσι. Δεν είμαι χαρτορίχτρα. Εντάξει, είμαι άρρωστη. Κι όλα θα πηγαίνουν καλά. Να σηκωθώ να φύγω να μην τους ξαναδώ μπροστά μου. Κρακ. Έσπασε.